Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για το ηλεκτρικό ρεύμα. Θα ξεκινήσουμε με μία επίδειξη ηλεκτρικών φαινομένων με βάση το ηλεκτροσκόπιο. Ξεκινάμε με το ηλεκτροσκόπιο ουδέτερο. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει ούτε περίσσια, ούτε έλλειμμα ηλεκτρονίων. Παρατηρούμε ότι τα φύλλα του είναι κλειστά. Θα τρίψουμε ένα μπαλόνι στα μαλλιά μας και θα φορτίσουμε το μπαλόνι αρνητικά. Το μπαλόνι θα προσλάβει ηλεκτρόνια από τα μαλλιά μας και θα έχει περίσσια ηλεκτρονίων. Θα το πλησιάσουμε στο δίσκο του ηλεκτροσκοπίου και θα παρατηρήσουμε τι συμβαίνει. Καθώς πλησιάζει το μπαλόνι στο δίσκο του ηλεκτροσκοπίου, παρατηρούμε ότι τα φύλλα του ανοίγουν. Αυτό συμβαίνει διότι το ηλεκτροσκόπιο ηλεκτρίζεται με επαγωγή, δηλαδή τα ελεύθερα ηλεκτρόνια στο μεταλλικό στέλεχος και στα υπόλοιπα μεταλλικά στοιχεία του ηλεκτροσκοπίου επηρεάζονται και συγκεντρώνεται αρνητικό φορτίο στο κάτω άκρο του ηλεκτροσκοπίου. Αντίστοιχα, στο πάνω άκρο του ηλεκτροσκοπίου συγκεντρώνεται θετικό φορτίο. Αυτό συμβαίνει διότι έχουμε μετακίνηση ηλεκτρονίων προς το κάτω άκρο του ηλεκτροσκοπίου. Τα δύο φύλλα, εφόσον είναι και τα δύο αρνητικά φορτισμένα και είναι δηλαδή ομώνυμα φορτισμένα, αποθούνται. Θα πλησιάσουμε το μπαλόνι στο δίσκο του ηλεκτροσκοπίου για να φορτίσουμε το ηλεκτροσκόπιο και αυτό αρνητικά, δηλαδή να προσδώσουμε επιπλέον ηλεκτρόνια στο ηλεκτροσκόπιο. Παρατηρούμε ότι ακόμα και μετά την απομάκρυνση του μπαλονιού, τα φύλλα του ηλεκτροσκοπίου παραμένουν ανοιχτά, δηλαδή το ηλεκτροσκόπιο έχει ηλεκτρικό φορτίο. Μπορούμε να απομακρύνουμε αυτό το ηλεκτρικό φορτίο με επαφή με το δίσκο του ηλεκτροσκοπίου. Παρατηρούμε ότι τα φύλλα του ηλεκτροσκοπίου έκλεισαν. Χρησιμοποίησαμε το δάχτυλό μας και απομακρύναμε την περίσσια ηλεκτρονίων από το ηλεκτροσκόπιο. Τώρα πια πάλι το ηλεκτροσκόπιο είναι ουδέτερο. Θα επαναλάβουμε τη διαδικασία, αυτή τη φορά όμως προσέξτε πως τα φύλλα του ηλεκτροσκοπίου ανοίγουν και το πόσο ανοίγουν εξαρτάται από την απόσταση του μπαλονιού. Φορτίζουμε πάλι το ηλεκτροσκόπιο και μεταφέρουμε επιπλέον ηλεκτρόνια με τον μπαλόνι. Άνοιξαν τα φύλλα του ηλεκτροσκοπίου, δηλαδή το ηλεκτροσκόπιο έχει φορτίο και στη συνέχεια θα το αποφορτίσουμε. Χωρίς να χρησιμοποιήσουμε όμως το δάχτυλό μας, θα χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο αντικείμενο. Ένα φύλλο από αλουμινόχαρτο. Παρατηρούμε ότι τα φύλλα του ηλεκτροσκοπίου έκλεισαν. Η περίσσια των ηλεκτρονίων απομακρύνθηκε μέσω του φύλλου του αλουμινόχαρτου και το ηλεκτροσκόπιο είναι πια ουδέτερο όπως ήταν αρχικά. Στο βίντεο της επίδειξης του ηλεκτροσκοπίου παρακολουθήσαμε μια σειρά από φυσικά φαινόμενα. Εδώ θα εστιάσουμε στο τελευταίο στάδιο κατά το οποίο είχαμε απομάκρυνση των ηλεκτρονίων μέσω του μεταλλικού φύλλου του αλουμινίου. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα κομμάτι μέταλλο. Το μέταλλο περιέχει ελεύθερα ηλεκτρόνια. Τα ελεύθερα ηλεκτρόνια είναι ελεύθερα να κινούνται σε όλη την έκταση του υλικού. Κάνουν τυχαίες κινήσεις προς όλες τις κατευθύνσεις. Κατά μέσο όρο θα περιμέναμε όσα ηλεκτρόνια κινούνται προς τα δεξιά, τόσα ηλεκτρόνια να κινούνται και προς τα αριστερά. Στην περίπτωση που έχουμε την απομάκρυνση των ηλεκτρονίων μέσω του φύλλου του αλουμινίου, τότε έχουμε μία προσανατολισμένη κίνηση κατά την οποία όλα τα ηλεκτρόνια κινούνται μόνο προς τη μία κατεύθυνση. Δηλαδή, έχουμε τα ηλεκτρόνια να έχουν προσανατολίσει τις κινήσεις τους από το ηλεκτροσκόπιο προς το χέρι μας. Όταν έχουμε προσανατολισμένη κίνηση ηλεκτρονίων ή γενικότερα φορτισμένων σωμάτων, αυτή την ονομάζουμε ηλεκτρικό ρεύμα. Άρα λοιπόν, ηλεκτρικό ρεύμα είναι η προσανατολισμένη κίνηση των ηλεκτρονίων
ή οποιονδήποτε φορτισμένων σωμάτων. Στα μακροσκοπικά φαινόμενα που μελετάμε, συνήθως τα φορτισμένα σώματα που κινούνται είναι πολύ μικρά σε μέγεθος, γι' αυτό και ονομάζονται σωματίδια. Στο φαινόμενο που παρατηρήσαμε στην επίδειξη, τα ηλεκτρόνια απομακρύνονται και έτσι δημιουργείται ένα ηλεκτρικό ρεύμα, του οποίου η διάρκεια όμως είναι εξαιρετικά μικρή. Ποιο είναι το αίτιο αυτής της κίνησης των ηλεκτρονίων? Το ηλεκτροσκόπιο είναι φορτισμένο αρνητικά και έτσι υπάρχει περίσσια ηλεκτρονίων. Μεταξύ των ηλεκτρονίων ασκούνται έντονα αποστικές δυνάμεις επειδή υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός από αυτά στο ηλεκτροσκόπιο. Με την πρώτη ευκαιρία, όταν τους δοθεί η δίωδος για να απομακρυνθούν, θα το κάνουν γιατί οι αποστικές αυτές δυνάμεις θα σπρώξουν τα ηλεκτρόνια προς ένα άλλο ουδέτερο σώμα. Όταν η περίσσια των ηλεκτρονίων απομακρυνθεί και το ηλεκτροσκόπιο γίνει ουδέτερο, αυτή η έντονη αποστική δύναμη πάβει να υπάρχει. Και γι' αυτό το λόγο, από τη στιγμή που το ηλεκτροσκόπιο θα γίνει ουδέτερο, δεν έχουμε πλέον ηλεκτρικό ρεύμα μέσα από το φύλλο του αλουμινίου. Για να υπάρξει λοιπόν το ηλεκτρικό ρεύμα, είναι αναγκαία η ύπαρξη ηλεκτρικής δύναμης που θα θέτει σε κίνηση τα ηλεκτρικά φορτία. Αυτό συμβαίνει διότι τα ηλεκτρόνια δεν κινούνται στο κενό, αλλά κινούνται μέσα στον μεταλλικό αγωγό και εκεί υπάρχουν τα ιόντα, τα οποία φέρουν δυσκολία, φέρουν αντίσταση στην κίνηση των ηλεκτρονίων. Επομένως, εάν θέλουμε εμείς να έχουμε ένα ηλεκτρικό ρεύμα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, πρέπει να ασκείται η ηλεκτρική δύναμη συνεχώς και έτσι να προσφέρουμε ενέργεια στα ηλεκτρόνια για να μπορούν να διατηρούν την κίνησή τους. Χρειάζεται λοιπόν να έχουμε μια συσκευή η οποία να προσφέρει αυτή την ηλεκτρική ενέργεια στα κινούμενα φορτισμένα σωματίδια. Αυτό μπορεί να είναι μια μπαταρία. Τέτοιες συσκευές ονομάζονται ηλεκτρικές πηγές. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε κατορθώσει να έχουμε μια σταθερή ροή ηλεκτρονίων μέσα σε ένα μεταλλικό αγωγό. Θα μας ενδιαφέρει να ποσοτικοποιήσουμε αυτή τη ροή των ηλεκτρονίων, δηλαδή με κάποιο τρόπο να εκφράσουμε αν είναι μεγάλη ή μικρή. Για να καταλάβουμε πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό καλύτερα, θα χρησιμοποιήσουμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα δρόμο και σε αυτόν τον δρόμο υπάρχει μία ροή ανθρώπων και αυτή η ροή γίνεται μόνο προς μία κατεύθυνση. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που περπατάνε προς τα δεξιά. Εάν θα θέλαμε να εκφράσουμε πόσο μεγάλη είναι αυτή η ροή των ανθρώπων, θα έπρεπε κάποιος να παρατηρεί και θα μπορούσε να φέρει μια νοητή γραμμή και να μετράει για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα ΔΤ ποιος είναι ο αριθμός των ανθρώπων που διέρχονται από αυτή τη νοητή γραμμή. Εάν κατά μέσο όρο αυτή η ροή των ανθρώπων είναι σταθερή, είναι εύκολο να καταλάβουμε ότι όσο πιο πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα περιμένουμε, τόσο πιο μεγάλος θα είναι και ο αριθμός των ανθρώπων που θα διέρχονται από αυτή τη νοητή γραμμή. Επομένως, εάν θέλουμε να εκφράσουμε ποσοτικά αυτή τη ροή των ανθρώπων και μάλιστα να κάνουμε συγκρίσεις μεταξύ διαφορετικών ροών, θα βόλευε πολύ να χρησιμοποιήσουμε ένα ίδιο κοινό χρονικό διάστημα για να κάνουμε αυτή τη μέτρηση του πλήθους των ανθρώπων που διέρχονται από αυτή τη νοητή γραμμή. Θα βόλευε πάρα πολύ να χρησιμοποιήσουμε μια βολική μονάδα χρόνου. Στην περίπτωση αυτή που έχουμε ανθρώπους, θα μπορούσαμε για παράδειγμα να χρησιμοποιήσουμε το 1 λεπτό. Για να σκεφτούμε για λίγο από τι θα μπορούσε να επηρεάζεται αυτή η ροή των ανθρώπων. Εάν είχαμε πιο πολλούς ανθρώπους, δηλαδή είχαμε μεγαλύτερη πυκνότητα ανθρώπων και συνέχισαν να κινούνται με την ίδια ταχύτητα, τότε θα μετρούσαμε περισσότερους ανθρώπους στη μονάδα του χρόνου. Άρα θα είχαμε μεγαλύτερη ροή. Επίσης, αν ο δρόμος ήταν πιο φαρδής και χωρούσαν περισσότεροι άνθρωποι με την ίδια πυκνότητα, τότε πάλι θα είχαμε περισσότερο πλήθος ανθρώπων να διέρχονται από αυτή τη νοητή γραμμή στη μονάδα του χρόνου.
Και ένας άλλος τρόπος να αλλάξουμε τη ροή των ανθρώπων θα ήταν να αλλάξουμε την ταχύτητα με την οποία κινούνται. Για παράδειγμα, αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι προχωρούσαν με μεγαλύτερη ταχύτητα, τότε θα περνούσαν περισσότεροι από αυτή την νοητή γραμμή στη μονάδα του χρόνου και έτσι θα είχαμε μεγαλύτερη ροή. Την ίδια λογική λοιπόν μπορούμε να εφαρμόσουμε για την κίνηση των ηλεκτρονίων στο ηλεκτρικό ρεύμα. Μόνο που εδώ μια βολική μονάδα χρόνου θα ήταν αντί για το 1 λεπτό, το 1 δευτερόλεπτο. Και αντί για να μετράμε τον αριθμό των ηλεκτρονίων, ο οποίος θα είναι πάρα πολύ μεγάλος, μπορούμε να μετρήσουμε το φορτίο το οποίο μεταφέρουν. Μιας και γνωρίζουμε ότι κάθε ηλεκτρόνιο φέρει ακριβώς ίσο ηλεκτρικό φορτίο με όλα τα άλλα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε έναν κυλινδρικό μεταλλικό αγωγό. Μέσα στον αγωγό βρίσκονται τα ελεύθερα ηλεκτρόνια και αν υπάρξει, όπως είπαμε, μία ηλεκτρική δύναμη που τα αναγκάσει να κινηθούν, αυτά θα κάνουν μία προσανατολισμένη κίνηση και έτσι θα έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι παρατηρούμε την προσανατολισμένη κίνηση των ηλεκτρονίων. Μπορούμε να φανταστούμε μία νοητή τομή αυτού του αγωγού και να μετράμε πόσα ηλεκτρόνια διέρχονται μέσα από αυτήν τη νοητή τομή. Όπως είπαμε, αντί να μετράμε τον αριθμό των ηλεκτρονίων, μπορούμε να μετρήσουμε το ηλεκτρικό φορτίο το οποίο αυτά φέρουν. Ιστορικά, το ηλεκτρικό ρεύμα ανακαλύφθηκε νωρίτερα από την ανακάλυψη του ηλεκτρονίου. Γι' αυτό και οι άνθρωποι όταν άρχισαν να μελετούν το ηλεκτρικό ρεύμα δεν γνώριζαν ότι τα φορτία που μετακινούνται είναι αρνητικά. Υπέθεσαν ότι τα φορτία που μετακινούνται είναι θετικά. Αυτό το λάθος τελικά δεν επηρεάζει τη μελέτη του ηλεκτρισμού, διότι όταν έχεις κίνηση αρνητικών φορτίων προς αυτή την κατεύθυνση, είναι ισοδύναμο με το να έχεις κίνηση θετικών φορτίων προς την αντίθετη κατεύθυνση. Έτσι, ενώ στην πραγματικότητα τα φορτία που κινούνται είναι τα ηλεκτρόνια, μπορούμε να υποθέτουμε ότι έχουμε θετικά ηλεκτρικά φορτία που κινούνται προς την αντίθετη κατεύθυνση. Και άρα, αντί να μετράμε ηλεκτρόνια που κινούνται προς τα δεξιά, μπορούμε να μετράμε ηλεκτρικό φορτίο που θεωρούμε ότι κινείται προς τα αριστερά. Η κίνηση λοιπόν των ηλεκτρονίων είναι η πραγματική κίνηση των ηλεκτρικών φορτίων. Η αντίθετη φορά λέγεται συμβατική φορά του ηλεκτρικού ρεύματος, είναι μια φανταστική φορά κίνησης φορτίων και μας βοηθάει στη μελέτη του ηλεκτρισμού, αν και δεν αντιπροσωπεύει την πραγματική κίνηση των ηλεκτρικών φορτίων. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι διαθέτουμε ένα όργανο με το οποίο μπορούμε να μετρήσουμε το ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται από τη διατομή του αγωγού. Μπορούμε να καταμετρήσουμε το ηλεκτρικό φορτίο για όσο χρονικό διάστημα εμείς επιθυμούμε. Ας υποθέσουμε ότι μετράμε το ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται από μία διατομή του αγωγού για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα ΔΤ. Ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι 3 δευτερόλεπτα. Και ας υποθέσουμε ότι το φορτίο που μετράμε είναι 15 κουλόμπ που αντιστοιχεί σε αυτά τα 3 δευτερόλεπτα. Τότε, εφόσον θεωρούμε ότι η ροή του ρεύματος είναι σταθερή, μπορούμε να βρούμε ποια θα είναι η ποσότητα του ηλεκτρικού φορτίου που διέρχεται από τη διατομή στο 1 δευτερόλεπτο. Για να το κάνουμε αυτό λοιπόν, πρέπει να πάρουμε το συνολικό ηλεκτρικό φορτίο και να το διαιρέσουμε με το πλήθος των δευτερολέπτων. Δηλαδή, το 15 κουλόμπ να το διαιρέσουμε με τα 3 δευτερόλεπτα
και τότε θα βρούμε ότι έχουμε 5 κουλόμπ φορτίο ανά 1 second ή αλλιώς 5 κουλόμπ ανά second. Αυτή την ποσότητα λοιπόν που μας λέει πόσο ισχυρή είναι η ροή του ηλεκτρικού ρεύματος την ονομάζουμε ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος και τη συμβολίζουμε με το αγγλικό γράμμα I, κεφαλαίο, από τη λέξη intensity. Επομένως, η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος είναι ένα καινούριο φυσικό μέγεθος. Προς τιμήν του Γάλλου φυσικού Ampère, που μελέτησε το ηλεκτρικό ρεύμα, τη μονάδα μέτρησης της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος, που είναι το 1 κουλόμπ ανά 1 σεκόντ, την ονομάζουμε Ampère και συμβολίζεται με το γράμμα A κεφαλαίο. Μπορούμε να συνοψίσουμε λοιπόν τώρα πώς ορίσαμε την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος. Ορίζουμε λοιπόν ως ένταση I του ηλεκτρικού ρεύματος που διαρρέει έναν αγωγό το πηλίκο του φορτίου που διέρχεται από μία διατομή του αγωγού σε ένα χρονικό διάστημα ΔΤ προς το χρονικό διάστημα ΔΤ. Ας δούμε λοιπόν μία εφαρμογή του μαθηματικού τύπου της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος. Έχουμε σε έναν αγωγό σταθερή ροή ηλεκτρικού ρεύματος και διέρχεται ηλεκτρικό φορτίο Q ίσον 28 κουλόμπ από μία διατομή του σε ένα χρονικό διάστημα ΔΤ ίσον 4 seconds. Μας ζητάει να υπολογίσουμε την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος, δηλαδή με άλλα λόγια να υπολογίσουμε το ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται από τη διατομή του σε χρονικό διάστημα 1 δευτερολέπτου. Και δεύτερον, για αυτή την ένταση που θα υπολογίσουμε στο α ερώτημα, πόσο ηλεκτρικό φορτίο θα περάσει από τη διατομή του αγωγού σε χρονικό διάστημα, στην πρώτη περίπτωση ΔΤ 20 δευτερολέπτων και στη δεύτερη ΔΤ 2 λεπτών. Άρα ας καταγράψουμε τα δεδομένα μας. Έχουμε ένα ηλεκτρικό φορτίο 28 κουλόμπ που διέρχεται από μία διατομή του αγωγού σε 4 δευτερόλεπτα. Αυτό που μας ζητείτε στο α ερώτημα είναι η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος. Δεν έχουμε τίποτα δύσκολο να κάνουμε από το να ξεκινήσουμε από το μαθηματικό τύπο του ορισμού της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος και να αντικαταστήσουμε τα νούμερα. Έχουμε λοιπόν 28 κουλόμπ ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται μέσα σε χρονικό διάστημα 4 δευτερολέπτων. Θα κάνουμε αυτή τη διαίρεση και αντιστοιχεί σε 7 κουλόμπ ανά 1 δευτερόλεπτο και τώρα πια αυτός ο συνδυασμός μονάδων μέτρησης αντιστοιχεί στο αμπέρ, άρα έχουμε μία ένταση ηλεκτρικού ρεύματος 7 αμπέρ. Στο δεύτερο ερώτημα τα δεδομένα μας είναι τα εξής. Η σταθερή ροή του ηλεκτρικού ρεύματος που έχουμε υπολογίσει πριν, δηλαδή η ένταση I ίσον 7 αμπέρ και το χρονικό διάστημα για το οποίο μας ζητούν να υπολογίσουμε την ποσότητα του ηλεκτρικού φορτίου. Άρα, αν πάμε σε αυτόν τον αρχικό τύπο, γνωρίζουμε το I και γνωρίζουμε και το χρονικό διάστημα ΔΤ, ενώ αυτό που μας ρωτάνε να βρούμε είναι την ποσότητα του ηλεκτρικού φορτίου. Μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα με διαφορετικούς τρόπους. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από τον ορισμό της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος και εδώ γνωρίζουμε ότι η τιμή της έντασης είναι 7 αμπέρ, που σημαίνει ότι έχουμε 7 κουλόμπ ανά 1 δευτερόλεπτο, δηλαδή εάν παρατηρήσουμε για ένα χρονικό διάστημα 1 δευτερολέπτου θα δούμε να διέρχονται φορτία 7 κουλόμπ από τη διατομή του αγωγού, ενώ
Εάν περιμένουμε ένα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, όπως εδώ είναι τα 20 δευτερόλεπτα, δηλαδή ένα 20πλάσιο χρονικό διάστημα, θα περιμένουμε να δούμε και ένα 20πλάσιο ηλεκτρικό φορτίο, δηλαδή 140 κουλόμπ στα 20 δευτερόλεπτα. Και η απάντησή μας είναι αυτό εδώ το ηλεκτρικό φορτίο. Βέβαια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μαθηματικά, ώστε από αυτήν εδώ την ισότητα να καταλήξουμε σε μία ισότητα που να μας προσδιορίζει το ηλεκτρικό φορτίο Q. Εάν κάνουμε τα μαθηματικά, θα καταλήξουμε σε αυτόν εδώ το μαθηματικό τύπο. Πώς μπορούμε από αυτόν το μαθηματικό τύπο να καταλήξουμε σε αυτόν το μαθηματικό τύπο? Η απάντηση είναι η εξής. Ξεκινάμε από αυτόν το μαθηματικό τύπο και θα θέλαμε να έχουμε μόνο του το ηλεκτρικό φορτίο. Για να παραμείνει μόνο του το ηλεκτρικό φορτίο, θα πρέπει με κάποιο τρόπο να φύγει αυτό εδώ το ΔΤ. Δεν μπορώ να το διαγράψω αυτό το ΔΤ. Δεν είναι μια έγκυρη μαθηματική πράξη. Μπορώ όμως να κάνω πολλαπλασιασμό και στο αριστερό μέλος και στο δεξί μέλος αυτής της ισότητας με την ίδια ποσότητα, με την ποσότητα ΔΤ. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν το αριστερό μέλος θα είναι I επί ΔΤ, ενώ το δεξί μέλος μπορώ να το γράψω Q επί ΔΤ προς ΔΤ. Όταν έχουμε ένα κλάσμα που ο παρανομαστής και ο αριθμητής είναι η ίδια ποσότητα, αυτό ισούται με μονάδα. Επομένως λοιπόν, το αριστερό μέλος παραμένει όπως είναι και το δεξί μέλος είναι το Q επί άσο, που σημαίνει ουσιαστικά σκέτο Q. Μπορώ να φέρω το Q στην αριστερή πλευρά και έτσι να έχω Q ίσον I επί ΔΤ. Αυτή λοιπόν είναι μια μορφή της σχέσης που συνδέει την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος με το ηλεκτρικό φορτίο και το χρονικό διάστημα, που προκύπτει από την αρχική και είναι ισοδύναμη. Όμως μου προσφέρει το πλεονέκτημα ότι έχω λύση ως προς Q. Έτσι μπορώ τώρα σε αυτή τη σχέση να βάλω τα νούμερα που έχω, τα δεδομένα μου δηλαδή, το 7 αμπέρ και το χρονικό διάστημα των 20 δευτερολέπτων. Παρατηρώ ότι πάλι έχω να κάνω τον ίδιο πολλαπλασιασμό, δηλαδή το ηλεκτρικό φορτίο των 7 κουλόμπ να το 20πλασιάσω, όπως ακριβώς και εδώ. Ας προχωρήσουμε λίγο την επίλυση. Q ίσον 7 αμπέρ επί 20 σέκοντ. Μπορώ να κάνω τη μαθηματική πράξη 7 επί 20. Και στη συνέχεια έχω τη μονάδα μέτρησης αμπέρ και το σέκοντ. Έτσι όπως είναι, δεν μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Για να προχωρήσω παρακάτω, πρέπει να θυμηθώ πώς είχαμε ορίσει το αμπέρ, που φαίνεται εδώ ότι το 1 αμπέρ είναι 1 κουλόμπ ανά 1 σεκόντ. Άρα μπορώ να αντικαταστήσω το αμπέρ με κάτι ίσο του, που είναι το κουλόμπ ανά σεκόντ, και να τοποθετήσω και το σεκόντ που έχω όπως πριν. Και τώρα, επειδή έχω και στον αριθμητή και στον παρανομαστή την ίδια ποσότητα, μπορώ να τις διαγράψω, που σημαίνει ότι στη θέση τους μπαίνει η μονάδα και καταλήγω στο ίδιο αποτέλεσμα όπως πριν. Δηλαδή, το ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται σε χρόνο 20 δευτερολέπτων, όταν η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος είναι 7 αμπέρ, είναι 140 κουλόμπ. Μπορώ και να καταλήξω σε μια τελική σχέση Q ίσον 140 κουλόμπ. Τελειώσαμε λοιπόν με το I υποερώτημα του Β ερωτήματος και συνεχίζουμε στο επόμενο. Το I υποερώτημα του Β ερωτήματος μας ρωτάει πάλι να υπολογίσουμε το ηλεκτρικό φορτίο που διέρχεται από τη διατομή του αγωγού. Αυτή τη φορά όμως το χρονικό διάστημα που μας δίνει είναι 2 λεπτά.
Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, πρέπει προφανώς να χρησιμοποιήσουμε αυτό που έχουμε βρει από το α ερώτημα, που είναι η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος που ισούται με 7 αμπέρ. Θα μπορούσε κάποιος λοιπόν να πει ότι και εδώ, όπως και πριν, δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω από το να πολλαπλασιάσω την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος με τον χρόνο, που εδώ είναι 2. Οπότε λοιπόν κάποιος θα μπορούσε να πει εύκολα και γρήγορα με το μυαλό του ότι δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο από το να πολλαπλασιάσω το 7 με το 2, να βρω 14 και αυτό να πω ότι είναι κουλόμπ, άρα είναι 14 κουλόμπ το φορτίο που διέρχεται στα 2 λεπτά από τη διατομή του αγωγού όταν η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος είναι 7 αμπέρ. Αυτό το λάθος είναι εύκολο να το κάνουμε εάν δεν δώσουμε σημασία στη μονάδα μέτρησης, και γι' αυτό επιμένω πολλές φορές ότι πρέπει πάντα να χρησιμοποιούμε στους υπολογισμούς μας τις μονάδες μέτρησης. Γιατί αν όντως δοκιμάσουμε να εφαρμόσουμε τον προηγούμενο τύπο Q ίσον I επί δέλτα ταφ, βάλουμε τα νούμερα που έχουμε, δηλαδή το 7 αμπέρ και το 2 με τη μονάδα μέτρησης, τότε μπορούμε να κάνουμε αυτή την πράξη. 7 επί 2 μας κάνει 14, αλλά θα καταλήξουμε στο αμπέρ επί λεπτά. Και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε παραπέρα εδώ, εάν δεν ρυθμίσουμε σωστά τις μονάδες μέτρησης. Πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε? Να ξαναγράψουμε τον αριθμό όπως τον έχουμε, να αντικαταστήσουμε το αμπέρ όπως αναλύεται σε μονάδες μέτρησης κουλόμπ και δευτερόλεπτα, δηλαδή 1 κουλόμπ ανά 1 δευτερόλεπτο, και αναγκαστικά τώρα για να προχωρήσουμε παρακάτω θα δούμε ότι το λεπτό πρέπει να το μετατρέψουμε σε δευτερόλεπτα, και επειδή γνωρίζουμε ότι το 1 λεπτό είναι ίσο με 60 seconds, μπορούμε στη θέση του να γράψουμε τα 60 seconds. Σε αυτή την περίπτωση τώρα, εάν συνεχίσουμε παρακάτω, θα πρέπει να κάνουμε πολλαπλασιασμό το 14 με το 60, ή 6 επί 14, 4 6 24, 2 το κρατούμενο, 1 η 6 6 και 2 8, και το μηδενικό που έχουμε από πριν, αυτό θα μας οδηγήσει σε έναν αριθμό που είναι 840, και τώρα πλέον όντως μπορεί να απλοποιηθεί το δευτερόλεπτο στον παρανομαστή με το δευτερόλεπτο στον αριθμητή που μας δίνουν μονάδα, και να μείνουμε τελικά με αυτή τη μονάδα μέτρησης που είναι η σωστή, και το τελικό μας αποτέλεσμα είναι ότι στα 2 λεπτά θα έχουμε διέλευση ηλεκτρικού φορτίου 840 κουλόμπ από τη διατομή του αγωγού, κάτι που είναι πολύ περισσότερο από το αποτέλεσμα που θα βρίσκαμε εάν δεν ήμασταν προσεκτικοί. Εξάλλου, περιμένουμε ότι επειδή τα 2 λεπτά είναι πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από τα 20 δευτερόλεπτα, θα έπρεπε όντως να βγει ένα συνολικό ηλεκτρικό φορτίο παραπάνω από τα 140 κουλόμπ που είχαμε βρει στο προηγούμενο υποερώτημα. Ένας άλλος τρόπος να προχωρήσουμε εδώ θα ήταν το χρονικό διάστημα των 2 λεπτών, πριν το αντικαταστήσουμε στη σχέση μας, να το μετατρέψουμε σε δευτερόλεπτα, και αυτό θα μας έδινε 120 second. Άρα λοιπόν τώρα έχουμε στον τύπο μας να αντικαταστήσουμε και το I και το ΔΤ με μονάδες μέτρησης στο SI, δηλαδή 7 αμπέρ και 120 seconds, το οποίο πάλι θα μας κάνει 840 κουλόμπ ανά second επί second, τελικά 840 κουλόμπ. Ξεκινώντας λοιπόν από τον ορισμό της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος, μπορούμε να καταλήξουμε στον άλλο τύπο που μας προσδιορίζει το φορτίο που διέχεται από μία διατομή του αγωγού, όταν γνωρίζουμε την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος και το χρονικό διάστημα για το οποίο παρατηρούμε και μετράμε το ηλεκτρικό φορτίο. Και είπαμε πώς μπορούμε από τον έναν τύπο να καταλήξουμε στον άλλο.
Αντίστοιχα, κάποιος θα μπορούσε να μας δίνει την ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος και το φορτίο που παρατηρήσαμε να περνάει για ένα χρονικό διάστημα και να μας ζητήσει να υπολογίσουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Δηλαδή, σε αυτή την περίπτωση, θα έπρεπε να ξεκινήσουμε από αυτόν τον τύπο και να καταλήξουμε μετά από πράξεις σε έναν τύπο που να μας προσδιορίζει το ΔΤ. Ας δοκιμάσουμε να το κάνουμε αυτό. Εάν ξεκινήσω λοιπόν από τον τύπο I ίσον Q προς ΔΤ, για να καταλήξω σε αυτή τη μορφή χρειάζεται να έχω το ΔΤ στον αριθμητή. Άρα λοιπόν θα χρειαστεί να πολλαπλασιάσω και τα δύο μέλη αυτής της ισότητας με το ΔΤ, έτσι θα πετύχω να φύγει από αυτή την πλευρά, αλλά θα έρθει στην άλλη πλευρά της ισότητας και θα είναι στον αριθμητή. Είπαμε ότι όταν έχω και στον αριθμητή και στον παρονομαστή την ίδια ποσότητα, αυτό μπορεί να απλοποιηθεί. Άρα θα καταλήξω σε αυτήν τη σχέση που είχα φτάσει πριν. Όμως τώρα, ενώ έχω καταφέρει να έχω το ΔΤ στον αριθμητή, δεν το έχω μόνο του, υπάρχει ένας άλλος παράγοντας, το I, τον οποίο θα ήθελα να τον διώξω από εδώ. Δεν μπορώ απλώς να τον διώξω, πρέπει να κάνω μια έγκυρη μαθηματική πράξη για να φύγει. Και όπως είπαμε πριν, μπορούσαμε να πολλαπλασιάσουμε και τα δύο μέλη της ισότητας με την ίδια ποσότητα. Αντίστοιχα, μπορώ να διαιρέσω και τα δύο μέλη της ισότητας με την ίδια ποσότητα. Μπορώ δηλαδή να διαιρέσω και τα δύο μέλη της ισότητας με το I και το δεξί μέλος και το αριστερό. Ας το κάνω. Άρα δηλαδή θα έχω Q προς I ίσον I επί ΔΤ προς I. Τώρα και στον αριθμητή και στον παρονομαστή του δεξιού μέλους έχω το I, άρα είπαμε ότι αυτό μπορεί να απλοποιηθεί και έτσι κατάφερα να απομονώσω το ΔΤ. Δηλαδή αν ξαναγράψω αυτή τη σχέση θα έχω ΔΤ ίσον Q προς I. Επομένως, με μαθηματικούς χειρισμούς, εάν ξεκινήσω από μία σχέση, μπορώ να φτάσω σε δύο διαφορετικές μορφές της επιπλέον και έτσι να επιλύω είτε ως προς Q είτε ως προς ΔΤ. Αυτά όλα μπορώ να τα συνοψίσω σε ένα μνημονικό κανόνα. Αυτός ο μνημονικός κανόνας είναι ένα τριγωνάκι στο οποίο θα χρησιμοποιήσω αρχικά τη μορφή που έχω από τον ορισμό της έντασης του ηλεκτρικού ρεύματος για να καταλήγω στις άλλες δύο μορφές. Παρατηρώ ότι το Q είναι στον αριθμητή, το ΔΤ στον παρονομαστή. Άρα ψηλά είναι το Q και χαμηλά είναι το ΔΤ. Χαμηλά και δεξιά. Ενώ το I είναι μόνο του και μπορώ να το βάλω εδώ. Τώρα έχω φτιάξει ένα τριγωνάκι που έχει ψηλά το Q και χαμηλά το I και το ΔΤ. Όταν ψάχνω το I, μπορώ να κρύβω αυτό και να βλέπω τι απομένει. Μένει το Q ψηλά και το ΔΤ στον παρονομαστή. Άρα λοιπόν μπορώ να βρω αυτή τη μορφή του τύπου I ίσον Q προς ΔΤ. Εάν ψάχνω το Q, μπορώ να κρύψω το Q και τότε παρατηρώ ότι απομένει το I και το ΔΤ και μάλιστα στο ίδιο επίπεδο, άρα πολλαπλασιάζονται μεταξύ τους. Μεταξύ τους είναι σαν να υπάρχει το σύμβολο του πολλαπλασιασμού. Άρα όταν ψάχνω το Q, τότε το κρύβω και από τον τύπο έχω I επί ΔΤ. Επίσης, όταν ψάχνω το ΔΤ, το κρύβω και βλέπω ότι παραμένει το Q ψηλά, μια γραμμή και από κάτω το I. Άρα Q προς I. Όταν έχω λοιπόν να βρω το ΔΤ, θα καταλήγω στον τύπο Q προς I. Αυτά λοιπόν ελπίζω να είναι κατανοητά και ας ανεβάσω αυτό εδώ που δεν φαίνεται καλά, να μπορείτε να το δείτε. Είναι ακριβώς όπως είπαμε ότι προκύπτει από το μνημονικό κανόνα με το τρίγωνο.